Υπουργέ, καλή χρονιά να έχετε. Φέτος θα πρέπει να πούμε ότι είστε ένα από τα πρόσωπα της χρονιάς για τον νομό μας και θα θέλαμε έτσι να μας πείτε πώς ήταν για σας το 2023 που νομίζω ότι σας έφερε πολλά δώρα. Πραγματικά, καρχήν να σας καλησπερίσω, να πω χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Στους τελευταίες τηλεθεατριές σας, σε όλους τους δεκαμινήσιους που μας ακούνε μέχρι την εκπομπή σας, να δώσω μηνύματα ευχές με αγάπη γεμάτες για όλο τον κόσμο, υγεία, αισιοδοξία, δύναμη, προοπτική, διάθεση για δημιουργία, για νέα πράγματα, συνεργασία. Θέλω να ξέρουν όλος ο κόσμος ότι είμαστε εδώ και αγωνιζόμαστε τον κόσμο. Θέλω να σας μεταφέρω ότι το 23 πραγματικά για μένα ήταν ένας χρόνος με χαρά, με εκπλήξεις, με καλά μηνύματα, με υπέροχα νέα. Με τίμησε το δεκάνησος, με εξέλεξε πρώτο με διαφορά από τους υπόλοιπους συναδέλφους και από όλα τα κόμματα. Και αυτό για μένα ήταν όχι μόνο τιμητικό, μου έδωσε τεράστιες ευθύνες και βάρη. Πιστέψτε με σε αυτό που σας λέω, τεράστιες ευθύνες και βάρη. Θα σας έλεγα ότι πλέον δεν μπορώ να είμαι κανένα λεπτό της ημέρας, ούτε της νύχτας ήρεμος, γιατί έχω πάντα στο μυαλό μου τα νησιά μας και όχι μόνο τα δωδεκάνησά μας, αλλά και όλα τα νησιά της Ελλάδος που εμπιστεύτηκε ο Πρωθυπουργός μας, ο κ. Μητσοτάκης, να φέρω εις πέρα την βελτίωση της καθημερινότητας του κατοίκου των νησιών μας. Να φέρω πέρα να είναι καλύτερη η ζωή τους, η ασφάλεια πρέπει να έχουν και να προχωρούν όλα καλύτερα. Να έχουν τη δυνατότητα, να έχουν τις δυνάμεις, να έχουν την ισοτιμία με τους υπόλοιπους Ευρωπαίους πολίτες στην υπηρετική χώρα, να έχουν εκείνη τα ίδια δικαιώματα και τις ίδιες δυνατότητες. Θέλω να πω ότι το 23, ειλικρινά, αυτό που είπατε μου δημιουργεί έτσι, πρώτο αυτή τη στιγμή στο μυαλό μου, περνάνε πάρα πολλά πράγματα. Περνάνε προσπάθειες από το 12 που πολιτεύτηκε την πρώτη φορά, που είχα βγει βουλευτής μετά από την έδρα λόγω του εκλογικού συστήματος, τις προσπάθειες που έκανα αυτά τα χρόνια, την εκλογή μου το 19, την επιτυχία, τη δουλειά, την του έδωσα τη δυνατότητα να γνωριστώ, να με γνωρίσει και το δεκανήσι, να είμαι κοντά τους, δίπλα τους, να καταλάβουν τον άνθρωπο Γιάννη Παπά πάνω απ' όλα. Έναν άνθρωπο που αυτό το κάνει γιατί το πιστεύει, γιατί η πολιτική θεωρώ ότι είναι λειτουργήμα. Πραγματικά, όπως ήμουν χθες και ο Πάτερ Νεκτάρης, είναι διακονία. Είναι ένα λειτουργήμα το οποίο το κάνουμε γιατί το πιστεύουν καρχήν μέσα μας. Είναι στην καρδιά μας και στην ψυχή μας και από εκεί πέρα είμαστε για να προσφέρουμε στον άνθρωπό μας και να βελτιώσουμε, να δουλέψουμε μαζί του για να βελτιώσουμε καθημερινότητα. Κύριε Παπαδάκη, είστε πάντα κοντά και στους ανθρώπους και βλέπω ότι κάθε χρόνο και φέτος και από την θέση που είστε δεν ξεχάσατε να στείλετε τα γεύματα αγάπης στους ανθρώπους που δουλεύουν αυτές τις μέρες και μας προστατεύουν. Ξέρετε, φέτος σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, σας ειλικρινά σας ευχαριστώ. Φέτος αυτό το κάνουμε κάθε χρόνο στα νησιά μας, αλλά φέτος το έκανα και για όλα τα στελέχη του λιμενικού και ιδιαίτερα τα παιδιά που υπηρετούν σε σκάφη από τη Μυτιλήνη στη Ρόδο. Το έκανα συνεργασία με φίλους μου, με συνεργάτες μου, προσπαθήσαμε να το κάνουμε όσο πιο οικογενειακό να γίνει για τους ανθρώπους και προσπάθησα, ξέρετε, να περάσω και θα το ήθελα να το κάνω και εικόνα αυτό, πιστικό να γίνει αυτό, να καταλάβει και η τοπική κοινωνία, όχι μόνο ο πρώτος δρόμος αυτοδείξης, ο δεύτερος και οι σύλλογοι όλοι και οι συνδέσμοι, αλλά και ο απλός πολίτης, να καταλάβει ότι αυτή τη στιγμή στο λιμάνι της ΚΟΥ υπάρχουν σκάφη με ανθρώπους που είναι από την Πάτρα, από την Καλαμάτα, από την Αθήνα και είναι μακριά από τα σπίτια τους 5 με 6 μήνες για να υπηρετούν τα νησιά μας, για να υπηρετούν την ασφάλεια των νησιών μας, για να υπηρετούν εμάς τους δεκανήσιους αλλά και όλους τους νησιώτες στον Ανατολικό Αιγαίο. Αυτό λοιπόν θα ήθελα εγώ μέσα από την εκπομπή σας αυτή την ευκαιρία. Δεν θα υπάρχει πιο ωραίο πράγμα να πάμε να τους επισκεφθούμε, να τους πούμε χρόνια πολλά στο σκάφος, να τους πάμε ένα γλυκό, να δείξουμε ότι τους έχουμε δεχτεί στην οικογένειά μας. Γιατί εμείς οι νησιώτες δεν πρέπει να ξεχνάμε και ιδιαίτερα το δεκανήσιο, ότι είμαστε φιλόξενος λαός. Φιλοξενούμε εκατομμύρια χρόνια τώρα, εκατομμύρια Ευρωπαίους πολίτες και πολίτες του πλανήτη στα νησιά μας. Δεν μπορεί λοιπόν τους ανθρώπους αυτούς που είναι εκεί, που μένουν σε σκάφη, που κινούνται σε σκάφη, δεν είναι να πεις ότι υπηρετούν όπως προτείνουν δεκάδες άλλοι που τους ευχαριστούμε και εκατοντάδες, είτε από το στρατό, είτε από τις υγειονομικές υπηρεσίες, είτε από τα στελέχη του Δήμου, δημόσιοι υπάλληλοι μάλλον, είτε δασκάλοι καθηγητές. Είναι άνθρωποι που είναι μακριά από τα σπίτια, τις οικογένειες τους είναι αλλού και είναι ζουν μέσα στα σκάφη και είναι εκεί για εμάς. Δύσκολη η θάλασσα, κακά τα ψέματα. Είναι πολύ δύσκολη. Αυτή τη στιγμή επιχειρούν στα βουνά της περιοχής της ΚΟ,
επιχειρούν συνεργεία του λιμενικού μαζί με την προσβεστική και την αστυνομία, γιατί κάποιο σκάφος με κάποιους εκκινητές βλέπτο από την διαδικασία που έγινε βγήκε στην ξηρά και κάποιοι από αυτούς φύγανε και τέσσερα τα βουνά και ψάχνουν να τους βρούνε. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι οι άνθρωποι δουλεύουν συνέχεια για μας, δίπλα μας, χωρίς να το ξέρουμε, χωρίς να το γνωρίζουμε για εμάς όμως. Χωρίς να ξέρουμε ούτε Χριστούγεννα, ούτε Πρωτοχρονιά, ούτε αργίες, κύριε Παπά. Τίποτα. Αυτή είναι αλήθεια που λέτε. Το βράδυ του Χριστουγέννου και το βράδυ του Πρωτοχρονιά τα σκάφη ήταν έξω και τα φύλλαν τα σύνορα. Τα σκάφη αυτά, 9, 8, 9, 10, 11, 12, 1, ξεκινάνε μέχρι το πρωί την άλλη μέρα και μετά τους αλλάζουν άλλα σκάφη. Θα σας πω λοιπόν ότι αυτοί οι άνθρωποι νομίζω ότι πρέπει να αισθανθούν μια ζεστασιά, μια οικογενειακή θαλπορία αυτές τις μέρες από όλους μας τους νησιώτες. Σας ακούμε να μιλάτε με τόση πατρική αγάπη για αυτούς τους ανθρώπους που είναι πραγματικά συγκινητικό, Υπουργέ μου, πραγματικά πολύ. Κοιτάξτε, δείτε, τους γνώριζα στα δωδεκάνησά μας όταν πήγαινα σε όλα τα νησιά. Τους γνώριζα γιατί γινόταν στην Τήλο, την Κάσο, την Κάρπαθο, την Πάτμο, τη Λέαρο, τους Λιξούς, όλα τα νησιά του Καστελόριζου. Με αυτούς τους ανθρώπους πήγαινα, ερχόμουν, τους έλεγα, τους έβρισκα, μιλούσαμε πάντα, τους σεβόμουν και τους τιμούσα. Αλλά τώρα αυτό βλέπω από κοντά και βλέπω τη δουλειά που κάνουν και το έργο που κάνουν και όλοι αυτοί οι συνεργάτες τους που έχουν έρθει από την υπόλοιπη Αθήνα στην κόκκινη κατεβάσει σχετικές δυνάμεις. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι όλα αυτά πρέπει να πραγματικά τους ανθρώπους να τους τιμήσουμε, γιατί εγώ προσπαθώ να βάλω την εξωστρέφεια του λιμενικού σώματος τη δουλειά που κάνει καθημερινά. Το παιδί γνωρίζουμε πως κάνουν και άλλες βέβαια και άλλες ειδικότητες και άλλα δημόσια στελέχη σε άλλα υπουργεία όπως το 2024 τι προσδοκάτε? Το 2024 προσδοκώ πάνω απ' όλα μια καλύτερη καθημερινότητα για όλους μας, προσδοκώ μια ειρήνη στη γειτονιά μας, να επανέλθει η ειρήνη γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό το μήνυμα να πάει παντού, προσδοκώ μια βελτίωση της καθημερινότητας, μια βελτίωση των πραγμάτων. Σας ακούω, με ακούτε τώρα, αλλά μου κάνουμε αίμα ότι πρέπει να σας αφήσω γιατί πρέπει να πω συνάντηση που είμαι. Βεβαίως, καταλαβαίνω. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Είστε εν δράση και είστε ασταμάτητα. Αυτή τη στιγμή μπαίνω σε συνάντηση. Αυτή τη στιγμή μπαίνω σε συνάντηση, γι' αυτό το λόγο σας το λέω. Να είστε καλά. Καλή χρονιά. Να είστε καλά. Θέλω να στείλω ένα μήνυμα σε όλους να μην ξεχνάμε από πού ερχόμαστε, πού είμαστε και πού πάμε και πώς βρισκόμαστε στη θέση που είμαστε. Να μην το ξεχνάει κανένας αυτό. Γιατί έχει σημασία ο Γιάννης Παπάς μπορεί να πήρε 19.000 ευρώ και να είναι πρώτος, αλλά αν ο Γιάννης Παπάς δεν συνεχίζει να είναι ταπεινός, ενός κοντά στον κόσμο που το στηρίζει και τους δεκανήσιους, μπορεί ξανά να βρεθεί να μην είναι ούτε πρώτος ούτε δεύτερος ούτε τρίτος. Αυτό ισχύει για όλους. Για τον πρώτο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης και τους δημάρχους και τους αντιπεριφερειάρχες, τους περιφερειακούς συμβούλους και τους περιφερειάρχες, για όλους που εκλεγόμαστε καθημερινά, κρινόμαστε από τον λαό, κρινόμαστε από τους συνεργάτες μας. Γι' αυτό θέλουμε ιδιαίτερο προσοχή και μια συμβόλευση. Να είστε καλά, καλή χρονιά με αγάπη.